Αγαπημένοι μου φίλοι, καλησπέρα. Είμαι η Διονυσία Καρό και είμαι εδώ στο τρίτο βίντεο για εσάς. Έχουμε ήδη κάνει τη διάκριση, έχουμε μιλήσει για τη διάκριση και για την ισορροπία και θέλω να σας ευχαριστήσω βασικά για όλα τα θερμά μηνύματα και τα ζεστά μηνύματα που λαμβάνω από εσάς και για όλους τους ανθρώπους που έχουν την ωραία διάθεση έτσι να ακούσουν αλλά και να μου στείλουν ένα feedback. Οπότε θα ήθελα λοιπόν αυτή την ανταπόκριση και όσο πιο πολύ ανταπόκριση έχω, τόσο πιο πολύ θα μαθαίνω κι εγώ να κάνω τα πράγματα πιο ωφέλιμα και για σας. Σήμερα λοιπόν στο βίντεό μας θα μιλήσουμε για τα συναισθήματα. Τα συναισθήματα είναι 6. Είναι η χαρά στα θετικά, η έκπληξη μπορεί να είναι θετικό και αρνητικό, είναι ο θυμός, ο φόβος, η λύπη και η αηδία, η αποστροφή. Αυτά τα 6 είναι τα πρωτογενή συναισθήματα τα οποία γεννούν και άλλα δευτερογενή. Δευτερογενή ας πούμε μπορεί να είναι οι ενοχές ή μπορεί να είναι η ντροπή. Είναι πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε πως αυτά τα συναισθήματα διαμορφώνονται. Αυτά διαμορφώνονται μέσα από τις ανάγκες τις οποίες έχουμε και τις σκέψεις που κάνουμε όταν αυτές καλύπτονται ή δεν καλύπτονται. Οπότε σκεφτείτε ότι καθώς εμείς έχουμε ένα συγκεκριμένο συναισθηματικό τοπίο, τι θέλει να μας πει αυτό το τοπίο, ποια ανάγκη μας δεν έχει καλυφθεί, ποια ποιότητά μας δεν έχει αναγνωριστεί, ποια πίστη μας δεν έχει ενσωματωθεί μέσα στο κοινωνικό σύνολο. Οπότε για μένα είναι κατανοητό και είναι πολύ βαθύ να αναγνωρίσω ότι αν έχω ένα αρνητικό συναίσθημα δεν είναι πάντα κακό. Είναι ένας δείκτης κι αυτός. Είναι πολύ σημαντικό, όπως είπαμε, να αναγνωρίζουμε την ποιότητά μας, να είμαστε αυθεντικοί και να είμαστε και άνθρωποι, έτσι, και να έχουμε ανθρώπινες, ας το πούμε, ποιότητες και να τις αναγνωρίζουμε, γιατί καθώς τις αναγνωρίζουμε μπορούμε και να τις επεξεργαζόμαστε. Έρχεται συχνά κόσμος σε συνεδρίες μαζί μου και μου μιλούν πάρα πολύ, γιατί πραγματικά τους εμποδίζουν όλα αυτά τα αρνητικά συναισθήματα. Μπορεί να νιώθουν θυμό, να νιώθουν ζήλια, ενοχές, ντροπή, δεν είμαι καλός για τη μητέρα μου, δεν είμαι ιδανική για τον σύζυγό μου, δεν είμαι καλή μάνα για τα παιδιά μου, δεν είμαι. Και το κυριότερο που διαπιστώνω εγώ είναι ότι οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μπορούν να νιώσουν χαρά. Όσο και αν έχουν, ό,τι και αν έχουν, όπως και αν είναι, μα ό,τι και αν κάνουν, δεν μπορούν να νιώσουν χαρά. Θα ήθελα να πω το εξής. Σε αυτό το μοντέλο που ακολουθούμε εδώ, η γνώση δική μου είναι ότι δεν πρέπει να μπαίνουμε σε μια φάση κατάκρισης για τον εαυτό μας. Πρέπει να βλέπουμε τα σημάδια που μας δίνει ο εαυτός μας. Ακόμα και αν αυτό το σημάδι είναι ένα αρνητικό συναίσθημα, σημαίνει ότι κάποια ανάγκη μου δεν έχει καλυφθεί, κάποια ποιότητά μου δεν την έχω δει, δεν την έχω προσέξει και θέλει να μου πει κάτι, θέλει να μου δώσει μια πληροφόρηση. Οπότε δεν θα ήθελα να μπαίνετε στα συναισθήματά σας, ακόμα και αρνητικά να είναι, κατακρίνοντας τον εαυτό σας γιατί τα έχετε. Τα έχετε γιατί υπάρχει ένας λόγος και πάντα αυτός ο λόγος είναι θετικός λόγος. Πολλοί άνθρωποι είναι κακοί γιατί θεωρούν ότι αν είναι κακοί είναι έτσι προστατευμένοι. Πολλοί άνθρωποι μπορεί να διατηρούν τα επίπεδα της, να το πω έτσι, απομάκρυνσης, να μην είναι δηλαδή πάρα πολύ έτσι, να θέλουν την αγκαλιά και τη σωματική επαφή, γιατί έχουν στο παρελθόν βιαστεί, έχουν κακοποιηθεί με έναν τρόπο, ας πούμε, οπότε αυτό πάλι τους προσφέρει προστασία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να δείτε τι ακριβώς το είναι σας θέλει, τι ακριβώς το είναι σας, ποιες είναι οι σκέψεις σας και ποιες είναι οι ανάγκες σας. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε ανάγκες για να βιώσουμε ασφάλεια, προστασία, χαρά, αγάπη και να είμαστε χαρούμενοι, να έχουμε γαλήνη, ηρεμία και να αισθανόμαστε και συνεχώς ότι μπορούμε να αναπτυχθούμε, να εξελιχθούμε, να είμαστε εξελίσσιμοι. Όλοι οι άνθρωποι δεν θέλουν αυτά. Θα ήθελα όμως να αναφέρω εδώ σε αυτό το σημείο κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ότι τα αρνητικά συναισθήματά μας εκπέμπουν κάποιες αρνητικές δονήσεις. Αυτές οι αρνητικές δονήσεις χαρακτηρίζουν και όλο το πεδίο γύρω από μας. Έτσι έχουμε πει, είμαστε ενεργειακά όντα. Ό,τι σκεφτόμαστε, ό,τι νιώθουμε είναι αυτό που εκπέμπεται προς τον άλλον. Και πολλές φορές ο άλλος ανταποκρίνεται με τον τρόπο που εμείς έχουμε μάθει
να βλέπουμε και να νιώθουμε. Οπότε, κάτι πολύ απλό που θα σας έλεγα να κάνετε, πάρα πολύ απλό, θα ήθελα, αν έχετε οποιοδήποτε αρνητικό συναίσθημα, οποιοδήποτε αρνητική, οτιδήποτε και αν δεν έχετε καλύψει σαν ανάγκη, θέλω να το παρακολουθήσετε, θα πείτε ποια ανάγκη μου δεν έχει καλυφθεί. Νιώθω ότι έχω θυμό με τη μάνα μου, αλλά γιατί να έχω θυμό με τη μάνα μου, γιατί η μικρή δεν με κοίταξε έτσι όπως ήθελα, δεν ένιωσα με τη μητέρα μου συνδεδεμένη έτσι όπως ήθελα. Νιώθω θυμό με τον άντρα μου, αλλά γιατί νιώθω θυμό για τον άντρα μου, θέλω να δείτε πώς ήταν η σχέση σας π.χ. με τον πατέρα σας πιο πριν, ή ποια ανάγκη σας μέσα από τη σχέση με τον σύζυγό σας δεν έχει καλυφθεί. Οπότε, επειδή εδώ πέρα δίνουμε πραγματικά tips τα οποία μπορούν να σας έτσι κλικάρουν μέσα στη μέρα σας και να δείτε ποια είναι αυτά, θα ήθελα καταρχήν να αρχίσετε και να δείτε αυτή τη σκιά που έχουμε όλοι, έτσι, που λέγεται αρνητικό συναίσθημα, που λέγεται ότι που μπορεί να λέει δεν είμαι επιτυχημένη, δεν είμαι καλή, δεν είμαι εύκολος άνθρωπος, είμαι στριμμένη, είμαι οτιδήποτε. Δεν θέλω να τη δείτε αυτή την πλευρά σας, και αφού τη δείτε θέλω να δείτε πίσω από αυτή την εικόνα ποιανού, σε ποια ηλικία, σε ποια κατάσταση, σε ποια ποιότητα βρισκόσασταν, σε ποια ηλικία πολλές φορές βρισκόσασταν όταν νιώσατε αυτό το αρνητικό συναίσθημα πρώτη φορά. Εκεί λοιπόν θα πάρετε μια μεγάλη πληροφόρηση και θα δείτε ότι πάντα, ακόμα και ένα αρνητικό συναίσθημα, έχει ως βάση να πετύχει κάτι καλό. Ακόμα και ο πιο κακός άνθρωπος στον κόσμο είναι 100 φορές καλύτερος από αυτόν που δεν νιώθει. Οπότε τα συναισθήματά σας, όποια και αν είναι, χαιρετίστε τα, είναι δικά σας, αγαπήστε τα και έτσι μόνο μπορείτε να τα μεταμορφώσετε. Αν πιστεύετε ότι δεν ξέρετε πώς είναι να νιώθετε κάποια θετικά συναισθήματα ή δεν ξέρετε πώς να μετατρέψετε ένα αρνητικό συναίσθημα σε κάτι θετικό ή να δείτε τέλος πάντων ποιο είναι το μάθημα που σας δίνει αυτό το αρνητικό συναίσθημα, θα ήθελα να έχετε μία γνώση. Κανείς άνθρωπος στον κόσμο δεν έχει ξεκινήσει τη ζωή του χωρίς να έχει όλα τα όπλα στην φαρέτρα του. Όλα τα όπλα είναι δικά σας. Έχετε μέσα σας και μπόλικη αγάπη και μπόλικη χαρά και μπόλικη αίσθηση αποδοχής, και ξέρετε πώς είναι να το νιώθετε, να νιώθετε την αποδοχή, ξέρετε πώς είναι να νιώθετε ότι είστε ασφαλείς, ξέρετε όλοι πώς είναι η ασφάλεια, πώς είναι αυτή η ασφάλεια, όχι, και θα ήθελα να σας δώσω και ένα ακόμα παραπάνω, δεν έχει σχέση μόνο με την ανθρώπινη μας πραγματικότητα, αλλά έχει σχέση με το πώς ως θεϊκά όντα έχουμε ήδη δημιουργηθεί, έχουμε ήδη έρθει στη ζωή με κάποιες γνώσεις, και αυτές οι γνώσεις είναι σίγουρο ότι τις έχετε μέσα σας. Θα ήθελα λοιπόν να σταματήσετε να νιώθετε λίγοι, να σταματήσετε να νιώθετε ότι δεν κατέχετε, ας το πούμε, δεν έχετε τα πρωτεία ή δεν έχετε τα εφόδια, γιατί όλα αυτά τα εφόδια υπάρχουν ήδη μέσα σας. Χρειάζονται μόνο μία ενεργοποίηση, χρειάζεται μόνο να κατανοήσετε από ποιο δρόμο έχετε ξεκινήσει, πώς έχετε μεταμορφωθεί, πώς έχετε διαμορφώσει όλη αυτή την πορεία σε εσάς και πώς έχετε διαμορφωθεί και μέσα από αυτή την πορεία που είχατε εσείς, και όταν θα φτάσετε εκεί θα καταλάβετε ένα τεράστιο νόημα στη ζωή σας και μια τεράστια γνώση και εμπειρία που έχετε ήδη αποκτήσει, ξέροντας ότι μπορείτε να έχετε πλέον θετικά συναισθήματα και μπορείτε να έχετε θετικά συναισθήματα χωρίς να νιώθετε κάτι αρνητικό. Δηλαδή, όταν λέω μπορεί να είμαι χαρούμενη, πώς λέμε, π.χ. ξέρω εγώ, πολύ γελάσαμε, λέμε κάτι πολύ απλό έτσι, γελάσαμε πάρα πολύ, να δούμε θα μας βγει σε ξινό, θα μας βγει ξινό το γέλιο. Οπότε θα ήθελα λοιπόν να ξεχωρίσετε και να έχετε όλα μαζί τα θετικά σας συναισθήματα συνδεδεμένα. Δεν χρειάζεται να νιώσετε ότι αν γελάσετε π.χ. πολύ θα σας βγει σε κάτι ξινό. Αυτό είναι πεποιθήσεις. Για τις πεποιθήσεις θα δώσουμε το επόμενο βίντεο όμως, την επόμενη Παρασκευή, που θα ήθελα πάρα πολύ να το παρακολουθήσετε γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον, θα σας αλλάξει όλη την οπτική και θα συνδέσει όλα τα προηγούμενα βίντεο που έχουμε κάνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, εύχομαι να έχετε μια πολύ ωραία εβδομάδα, εύχομαι να βρείτε μέσα από αυτά που ζείτε
την ανιδιοτέλεια, τη χαρά, την αγάπη, την ευτυχία, την ηρεμία, τη γαλήνη, την εμπιστοσύνη, την πίστη σε εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ, φιλιά πολλά, καληνύχτα.